Nie w dobry czas. Oczy czarne, oczy plameni i maniatani, prawdidanie, любовь, покой, nie stradania, nie wracasz zapred. Χειροκρότημα. Όχι αυτό. Στην οικογένεια, πρόσεχε. Οκ, λοιπόν. Attenzione, emozione, rivoluzione, double time. Άστε το ρυθμό, παιδιά, πάνε. Ρυθμό. Δεν το ξέρω. Και από μια πόλη που λέγεται Μοντεβιδέο. Μοντεβιδέο η πρωτεύουσα, δεν είναι? Μπράβο, για ξέρεις και η γεωγραφία. Ναι. Έχουμε μαζί μας τον Δήμαρχο της Ανατολικής Μάνης, τον κύριο Πετροανδρεάκο. Και Δήμαρχε, οι εντυπώσεις σας για το φετινό καρναβάλι? Καλά, χρόνια πολλά. Ο κόσμος διασκεδάζει. Με τη δημοτική αρχή προσπαθούμε να κάνουμε τον κόσμο να χαμογελάει. Γιατί το χαμόγελο είναι υγεία. Είμαι ευχαριστημένος γιατί υπάρχει συμμετοχή από τα νέα παιδιά. Τους εύχομαι καλή διασκέδαση. Έχουμε συνέχεια και τη Δευτέρα, την καθαρά Δευτέρα στην Νοήτινο. Συνεχίζουμε εκεί και εκεί τη γιορτή Κακούλουμα, και εύχομαι καλή διασκέδαση, καλή σαρακοστή και να χαμογελάει ο κόσμος. Αυτό προσπαθούμε. Σας ευχαριστούμε πολύ.